Φίλες και φίλοι τηλεθεατές σε όλη τη Θράκη, σε όλο τον νομό Ροδόπη, σε όλη την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, καλησπέρα σας. Απόψε, Παρασκευή, ζωντανά, εδώ από τη Ροδόπη Τηλεόραση, στη γνωστή σας εκπομπή Είναι Θέμα Υγείας, μια φορά το μήνα το ξέρετε. Τελευταία Παρασκευή του μηνός Ιανουαρίου. Απόψε έχουμε έναν εκλεκτό καλεσμένο γιατρό, όπου θα μιλήσουμε γύρω από το αντικείμενο με το οποίο ασχολείται. Μια φορά λοιπόν το μήνα κοντά σας, ο δικός σας τηλεοπτικός γιατρός, ο οποίος σας ενημερώνει πάνω σε ιατρικά θέματα που ενδιαφέρουν και σας ενδιαφέρουν. Ο καλεσμένος μου γιατρός σας δίνει πάντα και θα σας δίνει συμβουλές, οδηγίες και θα απαντά στα δικά σας κέρια ερωτήματα και απορίες που σίγουρα πάντα έχετε και πρέπει να έχετε, διότι τα θέματα υγείας όσα το κάνουμε και είναι. Αυτό πάντα να το γνωρίζει, το λέω από αυτήν εδώ την εκπομπή, ότι η πρόληψη είναι η μόνη θεραπεία ή αν θέλετε η γνώση είναι η καλύτερη πρόληψη. Επειδή τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, θα υπάρχουν δύο ανοιχτές γραμμές. Θα αφήνετε τα ερωτήματά σας για να σας απαντά στη συνέχεια ο απόψινός τηλεοπτικός γιατρός. Απόψε θα έχουμε το θέμα που θα ασχοληθούμε απόψε και ενδιαφέρει άμεσα κυρίως τους γονείς. Ενδιαφέρει άμεσα τα παιδιά, τα παιδιά σας, τα δικά σας παιδιά, τα δικά σας βλαστάρια. Θα μιλήσουμε για την παιδοδοντιατρική. Το γεγονός ότι τα παιδιά δεν είναι μικρογραφία των ενηλίκων, αλλά αποτελούν ξεχωριστή κοινωνική ομάδα, με ιδιαιτερότητες σαν άτομα στην κοινωνία που ζουν και σαν ασθενείς, οδήγησε στη δημιουργία αυτής της ειδικότητας της παιδιατρικής στο χώρο της ιατρικής και αργότερα της ειδικότητας της παιδοδοντιατρικής στο χώρο της ιδιωτιατρικής. Ήταν σπάνια αυτή η ειδικότητα, δεν τη γνωρίζαμε εδώ τουλάχιστον στη Θράκη, σε όλη την Ελλάδα, στα τελευταία χρόνια. Έχουμε και την εμφάνιση αυτής της ειδικότητας στον τομέα της οδοντιατρικής. Η παιδοδοντιατρική, για να ξέρετε λίγα πράγματα, έτσι στον πρόλογο μου να τα αναφέρω με πρέπει, έχει αλλάξει την κατεύθυνση πράγματι της οδοντιατρικής αντιμετώπισης των μικρών ασθενών, των παιδιών σας δηλαδή, από τη θεραπεία των οδοντικών νόσων στην πρόληψή τους και από την μεμονωμένη μέρευνα για τα δόντια στη φροντίδα για το παιδί στο σύνολό του. Παιδοδοντίατρος είναι οδοντίατρος που έχει μετεκπαιδευτεί σε αναγνωρισμένα πανεπιστημιακά προγράμματα ειδίκευση στην παιδοδοντιατρική και κυρίως στις ΗΠΑ, όπου εκεί ανθεί η παιδοδοντιατρική επιστήμη και όσοι βγαίνουν από εκεί έρχονται με πολλές περγαμηνές, με πολλά εφόδια για να δώσουν και να βελτιώσουν τις ασθένειες και να καταπολύνουν τις ασθένειες των οδοντοστοιχείων όλων των μικρών παιδιών. Η εκπαίδευση αυτή εξασφαλίζει μοναδική γνώση και εμπειρία για την προαγωγή της στοματικής υγείας, αυτό πρώτο μέλημα, της στοματικής υγείας των παιδιών σας και των ειδικών ασθενών. Απόψε έχω τη χαρά, αγαπητοί μου φίλοι τηλεθεατές, να φιλοξενώ εδώ ζωντανά στο στούντιο ένα διακεκριμένο συμπολίτη μας, αυτό μετράει για την πόλη, να έχουμε τέτοιους διακεκριμένους επιστήμονες, καμάρι για την πόλη μας, καμάρι για όλη τη Θράκη, τον Βασίλη Τζανίδη. Ο Βασίλης Τζανίδης είναι παιδοδοντίατρος, ο μοναδικός στον χώρο, από ό,τι θέλω να πιστεύω, στον χώρο της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Ειδικευτής, ειδικευμένος στις ΗΠΑ, όπου και απέκτησε το μάστερ του. Εργάζεται, θα το ξέρετε πάρα πολύ από εσάς, εδώ και 10 χρόνια περίπου, μια δεκαετία, με απόλυτη επιτυχία. Αρθρογραφεί σε πάρα πολλά επιστημονικά και επιστημονικά περιοδικά της χώρας, με δικά του άρθρα. Και ακόμη είναι προσκεκλημένος, πάντα προσκαλείται από διάφορες επιστημονικές εταιρείες, σαν ομιλητής, σαν εισηγητής, σε όλη την χώρα, παρακαλώ. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά απόψε, κύριε Τζανίδη, να σας φιλοξενώ σε αυτήν την μηνιάτικη εκπομπή μας, που πιστεύω να δώσετε πάρα πολλά φώτα στις γονείς, στις μητέρες, αλλά και στα μικρά παιδιά, που είμαι σίγουρος ότι θα μας ακούσουν απόψε με μεγάλο ενδιαφέρον και μανία, αν θέλετε. Σας καλωσορίζω λοιπόν και έχετε το λόγο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, κύριε Πουρτσίδη, και που μου δίνετε την ευχάριστη αυτή, θα έλεγα, δυνατότητα να επικοινωνήσω με όλους τους συντοπίτες μου. Και επίσης σας συγχαίρω και από τη θέση μου για τη θέρμη που δείχνετε για θέματα υγείας και νομίζω ότι ο καθένας από το μετερίζει του βοηθάει σε αυτό που όλοι θεωρούμε τόσο ευαίσθητο όπως είναι η καθημερινή μας υγεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Να σας επιθυμίσω, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές, σε όλη τη Θράκη, της εκπομπής Είναι Θέμα Υγείας. Χορηγός αυτής εδώ της εκπομπής είναι τα κοτόπουλα. Τι να κάνουμε, πάντα οι διαφημίσεις χρειάζονται κοτόπουλα Γενάδιος, κοντολοστινιές, από τη Ξάνθη που έρχονται κατευθείαν στο τραπέζι σας, πάντα φρέσκα και νόστιμα.
Και να αρχίσω την σειρά των ερωτήσεων έτσι όπως τις ετοίμασα σήμερα το απόγευμα, γιατί είναι πολύ δύσκολο ένας δημοσιογράφος να αρχίσει να σκέπτεται, να κάνει ερωτήσεις, τι να πρωτορωτήσει σε μια τέτοια ειδικότητα όπως είναι η παιδοδεοντιατρική, η οποία είναι δύσκολη επιστήμη και ασχολείται με το πιο ευαίσθητο πλάσμα, το παιδί και μάλιστα τα μικρά δοντάκια. Γιατρέ μου, αρχίζοντας τη συζήτηση και θέλω να είστε όσο τον απλώς, πάντα είστε λαϊκά, να ακούει ο κόσμος να σας καταλάβει, γιατί εσείς γιατρέ καμιά φορά τα λέτε εξειδικευμένα, που ούτε εγώ καταλαβαίνω ούτε τηλεθεατές. Ποια είναι η κατάσταση σήμερα της στοματικής υγείας των ελληνοπαίδων, των θρακιωτών εδώ, που τόσα παιδιά οι γονείς σας φέρουν, σε σχέση με τις άλλες χώρες ή κυρίως της Ευρώπης ή των Ηνωμένων Πολιτειών που κάνατε εκεί τόσα χρόνια σπουδές? Θα έλεγα, κύριε Πουρτσίδη, και αν μου επιτρέπετε, μπορούμε να έχουμε και κάποιες διαφάνειες. Ναι, θα δείξουμε και διαφάνειες απόψε να βλέπει ο κόσμος. Θα έλεγα ότι στην Ελλάδα είμαστε αρκετά πίσω όσον αφορά το θέμα της στοματικής υγείας. Τα παιδιά μας δυστυχώς έχουν μεγάλη συχνότητα τεριδονικής νόσου. Σε ένα ποσοστό, θα έλεγα, 80 με 90% των παιδιών μέχρι την ηλικία των 12 θα έχουν σίγουρα χαλασμένα δόντια. Ναι. Αυτό δεν συμβαίνει σε άλλες χώρες όπως είναι η Σουηδία, η Δανία, σε πιο προηγμένες οδοντιατρικά χώρες και πολύ περισσότερο στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εκεί είναι εντελώς διαφορετικό. Τα 80 με 90% των παιδιών δεν έχουν τεριδόνες. Εδώ είναι χαρακτηριστικό να ξέρουμε ότι μέχρι την ηλικία των 4 με 5 ετών σίγουρα τα παιδιά μας θα έχουν 1 με 2 χαλασμένα δόντια. Αυτά είναι στατιστικά τα οποία προκαλούν ανησυχία ακόμη στο χώρο και μας. Και προβληματίζεσαι. Και προβληματισμό και πολλά πρέπει να κάνουμε ο καθένας από την πλευρά του. Μάλιστα. Τώρα, ποιος ο ρόλος σήμερα του παιδοδοντίατρου στην κοινωνία μας εδώ? Εν τω μεταξύ, ο σκηνοθέτης μας ο Γιώργος Δάφνης, βλέπουμε Γιώργο Δάφνη και τα slides τα οποία μας φέρετε. Θα έλεγα ότι είναι ένας εξειδικευμένος ρόλος όσον αφορά την προετοιμασία κυρίως του παιδιού, του μικρού παιδιού, για να γίνει αυτός ένας καλός ενήλικας οδοντιατρικός ασθενής. Όλοι θα ξέρουμε ότι φοβούμαστε τον οδοντίατρο, ίσως από κάποιες κακές αναμνήσεις που είχαμε στο παρελθόν. Δική μας φροντίδα είναι να δημιουργήσουμε ένα τέτοιο παιδί το οποίο θα βλέπει τον οδοντίατρο σαν φίλο, δεν θα φοβάται, θα έχει πλήρη επίγνωση της σημασίας που έχει να έχει σωστά δόντια και γενικά να είναι ένα άτομο υγιές, όχι μόνο στοματικά αλλά και ψυχικά. Μάλιστα. Θα ήθελα να μας πείτε, γιατρέ, για τον φόβο. Πολλές φορές επισκέπτομαι οδοντιατρία, συνεδρέφους σας και βλέπω να κλαίνε παιδάκια. Ή ακόμη και στο δικό σας ιατρείο. Από πού πηγάζει αυτός ο φόβος προς τον οδοντίατρο? Ενώ σε άλλους γιατρούς δεν υπάρχει αυτός ο φόβος. Έτσι νομίζω, εσείς τα ξέρετε καλύτερα. Ο φόβος είναι ενδόμηχος, κύριε Πουτσίδη, και ευχαριστώ για την πολύ καλή τοποθέτησή σας. Θα έλεγα ότι από τη στιγμή που γεννιόμαστε, η στοματική μας κοιλότητα είναι το μέσο επικοινωνίας με το περιβάλλον μας. Όλοι ξέρουμε ότι αμέσως μετά τη γέννησή μας θα υπάρξει η επαφή με τον κόσμο διαμέσου του στήθους της μητρός μας. Όπως επίσης τώρα πλέον με την προηγμένη τεχνολογία των υπερήχων, βλέπουμε ότι πολλά παιδιά μέσα στην κοιλιά της μητέρας τους έχουν το δάκτυλο στο στόμα. Αυτό σημαίνει ότι η στοματική κοιλότητα είναι κάτι πολύ σημαντικό. Άρα δεν είναι εύκολο για τον κάθε ξένο που το παιδί ίσως βλέπει σαν μπαμπούλα να προσεγγίσει, να ανοίξει την στοματική κοιλότητα και να δουλέψει μέσα για μισή ώρα με μία ώρα πολλές φορές. Είναι αυτό που εμείς λέμε στη γλώσσα μας μια φροηδική σχέση, μια υποσυνείδητη ψυχολογική. Άρα θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός ο γιατρός στο πώς πλησιάζει το παιδί, πώς θα καταφέρει να του ανοίξει το στόμα και πολύ περισσότερο το να δουλέψει μέσα αποτελεσματικά. Από εκεί λοιπόν πηγάζουν κάποιες εμπειρίες και φυσικά είναι και ο πόνος που πολλές φορές, ιδίως σε παλαιότερες εποχές με τη μη καλή χρήση αναισθητικών μεθόδων, είχαμε τα παιδιά να πονούν, να έχουν μια κακή εμπειρία με αποτέλεσμα να την ανακαλούν συνέχεια και να μην είναι καλή οδοντιατρική ασθενής. Μάλιστα. Εσείς αυτό το φόβο των παιδιών πώς τον αντιμετωπίζετε σήμερα στο ιατρείο, στο κάθισμα εκεί? Υπάρχει μια προσπάθεια για αυτό που αποκαλούμε ψυχολογική προσέγγιση του παιδιού. Δηλαδή το παιδί πρέπει να το πλησιάσεις πρώτα ανθρώπινα, να γίνει φίλος σου, να κερδίσεις την εμπιστοσύνη του και μετά να φροντίσεις και να ασχοληθείς με τα δόντια του. Δηλαδή θα έλεγα ότι, και χωρίς να παρεξηγηθεί αυτό, τα δόντια παρεπιπτόντως μπαίνουν στο πεδίο. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η ψυχή του παιδιού. Και αυτό γίνεται με πολλές μεθόδους, ψυχοτεχνικές κυρίως.
Για παράδειγμα, η όλη διαρρύθμιση του ιατρίου πρέπει να είναι διαφορετική. Με παιχνίδια, με παιχνίδια, το παιδί θα πρέπει να δει χρώμα, χαρά, έντονα κτλ. Να είναι σαν παιδική χαρά η αίθουσα αναμονής. Να φροντίζουμε να μην υπάρχουν οσμές στο ιατρείο. Γιατί όλοι όταν μπαίνουμε και μυρίσουμε φάρμακο, ανακαλούμε άλλες μνήμες και αυτό είναι πολύ πιο δύσκολο. Επίσης, να μην βλέπει τη γνωστή άσπρη μπλούζα που όλοι φοράνε. Γιατί ανακαλούν άλλες καταστάσεις, βέβαια. Φροντίζουμε να έχουμε χρώμα γενικώς στο οδοντιατρείο μέσα. Και από την άλλη πλευρά, για ηλικίες που δεν μπορούν να επικοινωνήσουν με το γιατρό, υπάρχουν και φαρμακευτικές μέθοδοι όπου μπορείς να έχεις δώσει κάποια κατευναστικά στο παιδί και να σε βοηθήσουν αυτά να θεραπεύσεις το παιδί πιο μετά. Όπως επίσης σε πιο δύσκολες περιπτώσεις μπορείς να έχεις και το μέσο της γενικής αναισθησίας. Εκεί δηλαδή όταν το παιδί αντιδρά, φωνάζει, κλαίει, δεν μπορείτε να κάνετε. Τι κάνετε εκεί, πάτε στην αναισθησία? Όχι απόλυτα. Στην αρχή προσεγγίζουμε με διάφορες ψυχοτεχνικές μεθόδους. Οι οποίες μπορεί να είναι από ένα απλό ύψωμα της φωνής ή με το να προσπαθήσεις να σε βλέπεις στα μάτια και να του πεις κάποιες αλήθειες ή να τροποντινά να πεις τον πατέρα ή τη μητέρα που παρευρίσκεται ότι θα πρέπει να βγουν από το ιατρείο και να μείνουν στην αίθουσα αναμονής. Αυτά είναι πράγματα που πολλές φορές μπορεί να επηρεάσουν το παιδί. Για παράδειγμα, εάν έχει τη μητέρα του και της πιάνει το χέρι, εάν τον απειλήσεις ότι ξέρεις την επόμενη φορά που δεν θα μου ανοίξεις το στόμα σου, θα αναγκαστώ να βγάλω τη μητέρα σου έξω, το παιδί προσγειώνεται και σου λέει καλύτερα να έχω τη μητέρα μου εδώ, συνεργάζεται, καταλαβαίνει στη συνέχεια ότι δεν είναι κάτι δύσκολο. Μες. Δηλαδή φροντίζει να μην πονέσει το παιδί, να έχει πολύ καλή σχέση με όλο το περιβάλλον. Και μετά είναι γίνεται πολύ πιο εύκολο οικείο το περιβάλλον. Ναι, θέλει... Δηλαδή πάντα έχετε εσείς κοντά σας και τη μητέρα του παιδιού. Για μένα ναι. Σε πολύ σπάνιες περιπτώσεις βγάζω το γονέα έξω, αφού πρώτα τον έχω ενημερώσει πριν καν ξεκινήσω την θεραπεία για όλες αυτές τις μεθόδους. Όπως... Γιατί πρέπει να έχεις ένα αραγές μέτωπο, κύριε Πουτσίδη, με το γονέα για να θεραπεύσεις το παιδί. Γιατί είναι ένας κινούμενος στόχος. Θα πρέπει να τον χτυπήσεις αποτελεσματικά και να μην χρειαστεί να ξαναπάς δεύτερη φορά μέσα. Όπως σου συνιστούν και με ευτήρες στο χειρουργείο μέσα στην, για τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, πρέπει να είναι και ο σύζυγος. Θα έλεγα πλέον η μοντέρνα αντίληψη της ιατρικής είναι αυτό που αποτελούμε ιατρική ανοιχτών θυρών. Μάλιστα. Τώρα, πόσο γενικότερο είναι το πρόβλημα οι γιατρές στην υγεία? Μπορεί να προκαλέσουν τα χαλασμένα δόντια. Για τα χαλασμένα δόντια που βλέπουμε καθημερινώς, μικρά παιδάκια κυρίως. Χαλασμένα δόντια. Θα έλεγα ότι πολλές φορές τα παιδιά αυτά θα έχουν προβλήματα ίσως και στη γενικότερη τους υγεία. Αυτό που παλιά έλεγε ο κόσμος ότι τον χτύπησε για παράδειγμα οι αμυγδαλές στα νεφρά ή στην καρδιά. Το ίδιο μικρόβιο το οποίο υπάρχει σε αμυγδαλές υπάρχει και στη στοματική κοιλότητα. Είναι ο αποκαλούμενος στρεπτόκοκος. Και όλοι πλέον ξέρουμε και οι παιδίατροι και μας βοηθούν πάρα πολύ σε αυτό, ότι το παιδί πρέπει να έχει καθαρή στοματική κοιλότητα. Υπό την άποψη ότι τα μικρόβια μπορούν να μεταναστεύσουν σε ένα πιο ζωτικό του όργανο, όπως είναι η καρδιά, όπως είναι τα νεφρά, και να προκαλέσουν προβλήματα γενικότερα εκεί. Δηλαδή μαζεύονται πολλά μικρόβια σήμερα στα δόντια. Και των μεγάλων και των μικρών. Χιλιάδες μικρόβια, εκατομμύρια μικρόβια. Και από τις τροφές αυτές, από πού προέρχονται αυτά τα μικρόβια? Υπάρχει μια φυσιολογική μικροβιακή χλωρίδα. Από ό,τι ξέρουμε, η στοματική μας κοιλότητα είναι καθαρή. Δεν είναι απολυμασμένη τροποντινά. Εδώ τι βλέπουμε, γιατρέ, στο slide? Εδώ βλέπουμε μια χρήση φαρμακευτικής μεθόδου, όπου το παιδί με εισπνοή κάποιου χαλαρωτικού αερίου μπορεί να μας βοηθήσει καλύτερα στην επιτέλεση των εργασιών. Είναι εντελώς ακίνδυνη μέθοδος. Το φάρμακο δεν μεταβολίζεται σε ζωτικά όργανα, αλλά μόνο μπαίνει και βγαίνει στους πνεύμονες. Είναι το πρωτοξείδιο του αζότου. Είναι πολύ οικείο στην οδοντιατρική και ακόμη πιο πολύ στην παιδο οδοντιατρική. Μάλιστα. Τώρα, όλα καλά αυτά που μας λέτε. Θα ήθελα για να μάθει και ο κόσμος και εγώ να μάθω, γιατί μορφώνομαι από αυτήν εδώ την εκπομπή. Πότε σχηματίζονται τα δόντια μας και γενικά πότε βγαίνουν τα πρώτα μας δόντια? Ακόμα από την κοιλιά της μάνας μας. Θα έλεγα ότι τα πρώτα μας δόντια σχηματίζονται την τρίτη με έκτη βδομάδα της κοίησης. Δηλαδή μέσα από την κοιλιά της μητέρας αρχίζουν και σχηματίζονται τα δόντια και κοντά στον 7ο μήνα είναι όλα σχηματισμένα. Οπότε το παιδί όταν γεννιέται, κύριε Πουρτσίδη, έχει όλα τα παιδικά δόντια κάτω από τα ούλα σχηματισμένα. Μάλιστα. Οπότε μπορείτε να φανταστείτε ότι η όλη διατροφή της μητέρας κυρίως συντελεί στο να έχουν τα παιδιά καλή πρώτη σειρά δοντιών, δηλαδή νεογυλών παιδικών. Αν δεν έκανε καλή διατροφή, δεν θα είχε και δόντια το παιδάκι, το βρέφος.
Επηρεάζει κατά πολύ. Γιατί. Θα έλεγα ότι επηρεάζει κατά γάλα, πολύ. Το γάλα, το να παίρνει γάλα, να παίρνει ασβέστη. Όπως επίσης το εάν δώσουν στη μητέρα κάποια φάρμακα, μπορεί αυτά να προκαλέσουν βλάβη πολλές φορές στη διάρκεια της εγκυμοσύνης στα δόντια του παιδιού, τα οποία εκείνη την περίοδο, όπως προείπα, δηλαδή περίπου στον δεύτερο με έκτο μήνα, σχηματίζονται. Και τέτοια φάρμακα, για παράδειγμα, είναι οι τετρακυκλίνες. Δηλαδή, σε εσάς μπορεί να έρθει μια εγκυμονούσα να τη δείτε τι? Δεν μπορεί. Ή να δείτε κάποια διαφάνεια, κάποια ταινία, δεν μπορείτε να δείτε τα δόντια. Η μοντέρνα αντίλειψη. Αν προσβλήθηκαν από κάποια αρρώστια από τα φάρμακα, απλώς συμβουλευτικά μπορούμε να δράσουμε. Και μάλιστα θα έλεγα ότι όπως στέλνουν τη μητέρα για υπέρηχο, για παράδειγμα, σε κάποιο μήνα, η μοντέρνα αντίληψη στις προηγμένες χώρες είναι ότι στέλνουν τη μέλουσα μητέρα και τον πατέρα μαζί στον παιδο οδοντίατρο περίπου στον 8ο με 1ο μήνα, για να ξέρουν τι θα φροντίσουν την στοματική κοιλότητα, πώς θα τη φροντίσουν αφού γεννηθεί το παιδάκι. Γιατί είναι πολλά πράγματα τα οποία πρέπει να ξέρουμε αφού έχει έρθει το πρώτο ένα δοντάκι στο στόμα. Δηλαδή, μόλις γεννηθεί το παιδί, η πρώτη άμεση ανάγκη είναι να έρθουν να σας επισκεφθεί. Θα έλεγα πριν από τη γέννησή τους. Πριν από τη γέννηση πρέπει να ξέρουν κάποιες συμβουλές για το πώς θα φροντίζουν τα δόντια του παιδιού τους. Ενδιαφέροντα αυτά που μας λέει απόψε ο εκλεκτός προσκεκλημένος μου τηλεοπτικός γιατρός, ο κ. Βασίλης Τζανίδης, ο παιδοδοντίατρος της Κομωτινής. Να συνεχίσουμε εμείς. Θα πάρετε κι εσείς το λόγο, γονείς, μητέρες, για τα προβλήματα των μικρών σας παιδιών. Πότε αρχίζουν να αλλάζουν τα παιδικά δόντια και πότε έρχονται τα μόνιμα? Δηλαδή, πρώτη φορά έρχονται τα παιδικά, μετά έρχονται τα μόνιμα που λέτε. Και πότε θα αρχίσουν τα παιδάκια, οι γονείς σας συνιστούν τα παιδάκια, το βούρτσισμα των δοντιών και με ποιο τρόπο? Βεβαίως. Θα έλεγα ότι υπάρχει μία θαυμαστή φροντίδα του Θεού ως προς τον τρόπο διαδοχής των δοντιών. Όπως είπα πριν, τα πρώτα δόντια σχηματίζονται στην διάρκεια της κύησης της μητέρας. Αρχίζουν και ανατέλουν κοντά στον έκτο μήνα της ζωής του παιδιού. Τον έκτο μήνα. Αν και πλέον, επειδή το ανθρώπινο είδος ζει πιο πολλά χρόνια, υπάρχει μια πάλι θεία τάση το να μετατίθεται η διάρκεια ανατολής των δοντιών αυτών. Και από τον έκτο μήνα, για παράδειγμα, να έχουμε ότι το παιδί βγάζει το πρώτο του δόντι κοντά στους 9 ή και 12 μήνες. Δεν πρέπει να ανησυχούν γι' αυτό, δηλαδή, οι κάποιοι γονείς. Α, έτσι. Ναι, από εκεί και πέρα, κοντά στον έκτο χρόνο της ζωής του παιδιού, στον έκτο χρόνο, τι γίνεται το τότε? Νούμερο 6 είναι πολύ σημαντικό. Στον έκτο μήνα θα βγει το πρώτο παιδικό δόντι. Ναι. Στα 6 χρόνια θα αρχίζουν να αλλάζουν πλέον τα παιδικά δόντια. Δηλαδή τα παλιά Είναι μια διαδικασία η οποία κρατάει 6 χρόνια. Μάλιστα. Για παράδειγμα, το να ολοκληρώσει την παιδική του οδοντοφυΐα κρατάει περίπου 2 με 3 χρόνια. Δηλαδή, από τον πρώτο δόντι μέχρι το τελευταίο, που θα είναι περίπου στην ηλικία των 2 με 3, με 3 έτη. Από εκεί και πέρα όμως, όταν θα αρχίσει η αλλαγή και να έρχονται τα μόνιμα πλέον στο στόμα, αυτό συντελείται από τα 6 χρόνια έως τα 12. Και εκεί είναι που έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα, όπου πολλοί γονείς, βλέποντας ότι στα 6 το παιδί αρχίζει και αλλάζει κάποια δόντια, έχουν την αντίληψη. Όχι, τις πιο πολλές φορές. Αρχίζουν και λένε, είναι παιδικά δόντια, θα αλλάξουν σύντομα. Ναι, αλλά στα 6 χρόνια αλλάζουν και πέφτουν μόνο τα μπρος δόντια, κύριε Πουτσίδη. Τα πίσω, που είναι και πιο σημαντικά, για την μάθηση, αλλάζουν στα 12. Δεν πρέπει να ανησυχούν τότε οι γονείς. Δεν πρέπει να ανησυχούν, αλλά δεν πρέπει και να επαναπαύονται στο ότι είναι παιδικά δόντια και θα αλλάξουν σύντομα. Γιατί πολλά δόντια αλλάζουν στα 12. Τώρα, καμιά φορά βλέπουμε, θα δούμε κανένα slide. Ναι, έχω ένα slide το οποίο μπορεί να μας δείξει. Το οποίο μπορεί να μας δείξει πώς. Μπράβο. Έχουμε τα παιδικά δόντια και κάτω βλέπετε μέσα στο κόκαλο πώς σχηματίζονται τα μόνιμα δόντια. Που θα έρθουν αργότερα. Τα οποία θα έρθουν αργότερα. Μάλιστα. Δηλαδή αρχίζουν και σχηματίζονται στους πρώτους μήνες της ζωής και το τελευταίο από αυτό έρχεται στη στοματική μας κοιλότητα κοντά στα 12 με 13 χρόνια. Μάλιστα. Ενδιαφέροντα στοιχεία μας καταθέτει απόψε ο παιδοδοντίατρος κύριος Βασίλη Τζανίδης για θέματα γύρω από την παιδοτετρική και για τα μικρά σας αγγελούδια, τα μικρά σας παιδάκια που σίγουρα υποφέρουν και πρέπει να τα προσέξετε για να έχουν στην υπόλοιπη ζωή τους καλά γερά δόντια. Τώρα, πολλές φορές βλέπουμε, γιατρέ μου, παιδάκια έξω να πέφτουν, να σκοντάφτουν, να πέφτουν και να χάνουν, να σπάνουν και δόντια. Τι γίνεται μετά με αυτά τα σπασμένα δοντάκια για την υπόλοιπη οδοντοφυΐα τους?
Τι προβλήματα θα έχει αυτό το παιδάκι που έσπασε? Είναι ένα πάρα πολύ συχνό φαινόμενο, ιδίως σε κάποιες καθορισμένες ηλικίες. Για παράδειγμα, μπορούμε να έχουμε τραύματα σε παιδικά δόντια όταν το παιδί αρχίζει και γίνεται ένας μικρός εξερευνητής, όταν κάνει τα πρώτα του βήματα, από ό,τι φαντάζεστε. Άρα, στην ηλικία των 2 με 3 έτη που το παιδί αρχίζει και κινείται πλέον στο χώρο, έχουμε μεγάλη συχνότητα τραυμάτων. Τραυματίζονται τα παιδικά δόντια με μια μεγάλη ποικιλία τραύματος και μια διαφορετική αντιμετώπιση από τον γιατρό την κάθε φορά. Κάποια από αυτά σώζονται, κάποια δεν σώζονται, οπότε πρέπει να φροντίσει μετά ο γιατρός για τη διατήρηση του χώρου, την αισθητική και τη φωνητική του παιδιού. Από εκεί και πέρα μπορούμε να έχουμε τραύματα και στην μόνιμη οδοντοφία. Από ένα απλό σπάσιμο ενός δοντιού μέχρι το να φύγει τελείως ένα δόντι. Πρέπει ο γονιός να το πάρει το δόντι, μπορεί να σας το φέρει το δόντι να το τοποθετήσετε πάλι? Εξαρτάται από την τεχνική που έχει ο κάθε γιατρός, εάν είναι ένα μικρό σπάσιμο. Κυρίως όμως, εάν απλώς σπάσει ένα μικρό κομμάτι από το δόντι, εδώ είναι ένα πρόβλημα που έχουμε χάσει πρόωρα κάποιο δόντι. Για άλλη κουβέντα. Απλώς τώρα, για να επανέλθω στο θέμα του κατάγματος, θα έλεγα ότι εάν σπάσει πλέον, υπάρχουν μοντέρνα υλικά που μπορεί άνετα ο γιατρός να κάνει αυτό που αποκαλούμε ανασύσταση, να ξανακτήσει το δόντι με πάρα πολύ καλά αισθητικά αποτελέσματα. Απλώς να ξέρουμε ότι αρκετές φορές τα παιδιά τα οποία χτυπούν τα μπροστινά τους μόνιμα δόντια πλέον, μετά την ηλικία των 6, μπορεί μελλοντικά να έχουν προβλήματα νέκρωσης στο δόντι. Αυτό όμως είναι κάτι πολύ σπάνιο. Θα συνεβούλευα από τη θέση αυτή βέβαια τα παιδιά τα οποία αθλούνται και ασχολούνται με σπορ να φορούν προστατευτικά θήκες για τα δόντια. Για παράδειγμα, καράτε, το καράτε που είναι πολύ διαδεδομένο, box, μπάσκετ, έτσι. Όπου υπάρχουν ενάρθρικες που θα έχουμε δει πολλές φορές στην τηλεόραση όλοι μας, που φυλάσσουν τα δόντια των παιδιών. Δεν το ξέρουν οι γονείς, δυστυχώς, και δεν τα βάζουν. Στη διαφάνεια που έχω εδώ, θέλω να πω ότι μπορούμε να δούμε ένα χάσιμο χώρου. Δηλαδή, είναι παλιό, ένα άλλο. Ναι, όχι σε αυτό. Σε αυτό, ναι. Εδώ μπορούμε να δούμε ανάμεσα. Ότι ανάμεσα έχει χαθεί ένα παιδικό δόντι. Δεν έχουν φροντίσει να διατηρήσουν το χώρο. Οπότε βλέπετε το πρόβλημα, ότι το πίσω δόντι προχωράει, κλείνει το χώρο και μένει μπλοκαρισμένο μέσα το άλλο. Μάλιστα. Να γιατί λοιπόν, όταν χάνεται ένα παιδικό δόντι, πρέπει να φροντίζουμε να διατηρούμε το χώρο, εάν θα δούμε και την άλλη μια διαφάνεια, με ένα σειρματάκι από ό,τι βλέπετε. Αναφερθούμε και για τα σειρματάκια. Μπράβο, όπου έρχονται εκεί και μπορούμε να κρατήσουμε το χώρο ανάμεσα στα παρακείμενα δόντια. Μάλιστα. Φίλοι τηλεθεατές, πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία μας καταθέτει απόψε ο παιδοδοντίατρος και χρήσιμες συμβουλές σας δίνει για να δείτε, για να βελτιώσετε εσείς οι ίδιοι και να προσέξετε τα δόντια των μικρών σας παιδιών. Να κάνουμε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Μείνετε μαζί μας. Έχουμε και πολλά άλλα ενδιαφέροντα να πούμε. Θα είμαστε εδώ μέχρι τις 11 περίπου. Να είμαστε και πάλι στο δέκτη σας, αγαπητοί μου φίλοι τηλεθεατές. Πιστεύω να είστε και εσείς κοντά μας απόψε στην τηλεοπτική παρέα. Στην εκπομπή είναι θέμα υγείας. Μια φορά το μήνα λοιπόν, καλεσμένος ένας γιατρός. Έχουμε πολλούς γιατρούς να προσκαλέσουμε, αρκεί να το θελήσουν και να έρχονται εδώ να μας δίνουν οδηγίες, φώτα, συμβουλές γύρω από την ειδικότητά τους. Απόψε μιλάμε για τα παιδάκια σας, για τα δόντια σας, με την ειδικότητα του παιδοδοντιάτρου, όπως έχει αυτή ο Βασίλης Βυζανίδης, ο συμπολίτης μας παιδοδοντίατρος. Γιατρέ μου, χορηγός πάντα να σας πω αυτής εδώ της εκπομπής, είναι τα κοτόπουλα Γενάδιος, αυτά θα προτιμάτε κάθε μέρα στο τραπέζι σας. Πολλά παιδιά βλέπω έξω σε κάτι παιδικούς σταθμούς, εδώ και εκεί, στο ΠΙΚΠΑ και άλλους γονείς που τους βλέπω, έχουν διπλή σειρά δοντιών. Τι συμβαίνει με αυτά, διπλή σειρά, πάνω κάτω, τι γίνεται? Αυτό, κύριε Προστίδη, είναι κάτι που μπορεί να το δούμε κοντά στην ηλικία των 5,5 με 6 ετών, όπου τότε έρχονται τα πρώτα μόνιμα δόντια και πολλές φορές, είτε από θέμα τύχης, είτε επειδή δεν βρίσκουν χώρο να ανατύλουν στο στόμα, έρχονται πίσω από τα υπάρχοντα ήδη παιδικά δόντια. Και είναι, θα έλεγα, μία από τις κυριότερες αιτίες που υπάρχει η πρώτη επίσκεψη του γονέα στον οδοντίατρο. Όπου πανικόβλητος έρχεται και λέει: Γιατρέ, τι γίνεται, παιδιά μου? Είναι κάτι το οποίο συνήθως καθησυχάζουμε τους γονείς. Με μία εξαγωγή των μπροστά παιδικών δοντιών, η γλώσσα τα φέρνει μπροστά.
και μετά ενημερώνουμε το γονέα ότι θέλει τακτικές επισκέψεις και παρακολουθήσεις για να επέμβουμε μετά σε κάποια δεύτερη φάση αν ξαναχρειαστεί. Μάλιστα. Δηλαδή βγαίνουν, αφαιρούνται. Τα παιδικά δόντια, τα οποία έχουν παραμείνει για πιο πολύ διάστημα από ό,τι θα έπρεπε στο στόμα. Μάλιστα. Πάντα μιλάμε για, για την παιδική οδοντοστοιχεία, όπως λέγεται. Είναι καλύτερα τα παιδικά δόντια, όπως λένε, να είναι αραιά, σαν ριζάκια που τα λέτε. Το ίδιο συμβαίνει και στα μόνιμα δόντια. Θα δούμε κάποιο slide. Είναι πολύ καλό να υπάρχουν διαστήματα μεταξύ των παιδικών δόντιων. Είναι κάποια παιδικά δόντια τα οποία έχουν διαστήματα και τα οποία δεν πρέπει πάντα να μας ανησυχούν. Θα έλεγα ότι όταν το παιδί είναι μέχρι την ηλικία των 6 ετών, είναι καλό να έχει διαστήματα. Και αυτό γιατί τα μετέπειτα μεγάλα μόνιμα δόντια θα βρουν καλύτερο χώρο για να διευθετηθούν στη σειρά τους μέσα στην στοματική κοιλότητα. Βέβαια, από την άλλη πλευρά, όταν έχουμε μόνιμα δόντια, αυτό κάποιες φορές μπορεί να είναι ανησυχητικό και μπορεί να οφείλεται σε περιπτώσεις όπου ο χαλινός στο στόμα έχει μια κατάφυση πιο χαμηλά και μπορεί να μας ανοίξει τα μόνιμα δόντια. Υπάρχει κάποιο slide. Να δούμε, υπάρχει το slide αυτό. Το οποίο βέβαια, όπως αυτή την περίπτωση, από ό,τι βλέπετε, πλέον το παιδί είναι σε πλήρη μόνιμη οδοντοφία, αλλά ο χαλινός του επάνω έχει ανοίξει τα δόντια με αποτέλεσμα να φαίνεται έτσι αντιαισθητικό. Σε αυτές τις περιπτώσεις θα μπορέσουμε να ενώσουμε τα δόντια με ορθοδοντική θεραπεία και μετά να υπάρχει παρέμβαση σε παραδοντιολόγου ή κάποιου άλλου οδοντιάτρου, ο οποίος θα κόψει τον χαλινό, θα τον ξαναράψει πιο ψηλά και θα μπορέσουμε να έχουμε ένα πιο καλό αισθητικό αποτέλεσμα. Τώρα, από την άλλη πλευρά, αν τα δόντια είναι στραβά, αυτό μπορεί να διορθωθεί από μόνο του. Πώς γίνεται, είναι στραβά τα δόντια? Σε κάποιες περιπτώσεις, ναι. Πρέπει πάντα να υπάρχει μια καθοδήγηση από το γιατρό. Γι' αυτό λέμε ότι το παιδί πρέπει να πηγαίνει στο γιατρό κάθε 6 μήνες. Μέσα στο εξάμηνο αυτό θα μπορέσει να κρίνει ο κάθε γιατρός ότι χρειάζεται κάτι παραπάνω ή απλώς μια παρακολούθηση. Γιατί το λέω αυτό? Πολλές φορές η ανάπτυξη από μόνη της, επειδή μεγαλώνει το κρανίο από ό,τι φαντάζεστε, βοηθάει στα δόντια στο να χωρέσουν πιο πολύ. Κάποιες άλλες φορές δεν φτάνει αυτό και χρειάζονται σύρματα. Αλλά αυτό που κυρίως ανησυχεί τους γονείς πολλές φορές είναι αυτό το οποίο βλέπουν όταν πρωτοανατείλουν τα πρώτα μόνιμα δόντια μετά την ηλικία των 6. Επειδή είναι μεγάλα, ξέρετε, τα πρώτα κεντρικά δόντια, τρομάζουν και λένε έχει τεράστια δόντια κτλ. Έχει τεράστια δόντια. Αλλά τα δόντια αφότου έρθουν στο στόμα μας δεν αλλάζουν σαν μέγεθος. Παραμένουν τα ίδια. Γιατί φαντάζεστε, αν αλλάζαν, δεν θα υπήρχε οδοντιατρική. Θα κάναμε ένα σφράγισμα, θα μεγάλωνε το κάθε δόντι, θα έπεφτε. Άρα λοιπόν, μετά προσαρμόζεται το πρόσωπό μας για να δεχθεί αυτά τα μεγάλα δόντια. Αυτή είναι η όλη διαδικασία. Όσο περνάει και η ηλικία, παίρνει διαφορετικά. Δηλαδή, σε κάποιες περιπτώσεις, για να απαντήσω σε αυτό που μου είπατε, ότι σε κάποιες περιπτώσεις θέλει απλώς παρακολούθηση και να καθησυχάσουμε τους γονείς, σε κάποιες άλλες περιπτώσεις πρέπει να πανεύουμε. Τώρα, γιατί χρειάζονται αυτές οι ακτινογραφίες στα δόντια των παιδιών και πόσο επικίνδυνο είναι η άραγε αυτό? Όλοι ξέρουμε ότι στη σύγχρονη πλέον εφαρμογή της ιατρικής, κύριε Πουρτσίδη, χρειάζονται αυτό που αποκαλούμε σύγχρονα διαγνωστικά μέσα. Όλοι θα ξέρουμε για αξονικές τομογραφίες, για μαγνητικές τομογραφίες. Παλιά αυτό που κάναν οι χειρουργοί, πλέον τους βοηθάνε όλα αυτά τα μέσα τα οποία έχουν. Ο κάθε γυναικολόγος έχει τον υπέρηχο. Σίγουρα, ναι. Έτσι και εμείς για να δουλέψουμε σε αυτό το πολυπληθές, θα έλεγα, από άποψη δοντιών περιβάλλον, θα πρέπει να έχουμε μια πλήρη διάγνωση, μια πλήρη αντίληψη. Είναι σαν να έχουμε ένα ραντάρ όπου μας δείχνει πλέον. Δεν είναι επικίνδυνο πάντως για τα παιδιά? Όχι, γιατί αφενός οι οδοντιατρικές ακτινογραφίες είναι σημειακές, όπως θα λέγαμε, δεν είναι πολύ λιγότερο, αλλά όλα τα μηχανήματα πλέον και σε όλες τις ακτινογραφίες δεν υπάρχει πρόβλημα, υπό την άποψη ότι υπάρχουν όλα τα προστατευτικά εκείνα μέσα για τον ασθενή, όπως επίσης και τα σύγχρονα μηχανήματα εκπέμπουν πάρα πολύ χαμηλές ποσότητες ραδιενέργειας σε πολύ σύντομο διάστημα, οπότε είναι εντελώς ακίνδυνο. Θα έλεγα, είναι πιο επικίνδυνο να είναι το παιδί 2 ώρες στη θάλασσα χωρίς καπέλο, παρά το να βγάλει μια ακτινογραφία που πολλές φορές μπορεί να είναι πάρα πολύ χρήσιμη, γιατί έχω και κάποιες διαφάνειες να σας δείξω. Για να δούμε. Ότι πολλές φορές μπορούμε να έχουμε πάρα εδώ πολύ. Τι γίνεται, τι όπως για παράδειγμα, μπορούμε να δούμε εδώ ότι. Είναι μια ακτινογραφία, είναι δηλαδή. Είναι μια ακτινογραφία όπου δείχνει ότι ο κεντρικός τομέας επάνω, ο κοπτήρας που λέει ο κόσμος, έμεινε μέσα στο κόκαλο. Και αυτό γιατί όταν το παιδί ήταν μικρό, είχε ένα τραύμα.
Το τραύμα αυτό στο παιδικό δόντι επηρέασε το σπέρμα του μονίμου που ήταν από πάνω, με αποτέλεσμα να το παραμορφώσει και αυτό να μην μπορεί να βγει έξω, γιατί έχει στραβεί κάποια ρίζα. Οπότε δεν μπορούμε να έχουμε το παιδί να το περιμένουμε τόσο πολύ καιρό. Μάλιστα. Ενδιαφέροντα λοιπόν στοιχεία μας καταθέτει απόψε ο παιδοδοντίατρος κ. Βασίλης Τζανίδης. Τώρα άκουσα σήμερα μια συζήτηση, εκεί ένα πηγαδάκι γυναικό με τα παιδιά. Έλειπαν τα δόντια. Λείπουν λέει τα δόντια του παιδιού μου, τι θα γίνει κτλ. Μπορεί να συμβαίνει και αυτό, παιδιά? Μπορεί να συμβαίνει, βέβαια. Υπάρχουν κληρονομικές παθήσεις, όπου πολλές φορές μόνιμα δόντια δεν έρχονται στην στοματική κοιλότητα του παιδιού. Θα έλεγα ότι από την εμπειρία μου στη Θράκη, αυτό είναι ένα πάρα πολύ συχνό φαινόμενο και μάλιστα είμαι στην διαδικασία στο να δημοσιεύσω μέσα από τα αρχεία μου αυτές τις περιπτώσεις. Υπάρχει μεγάλη συχνότητα έλλειψης μονίμων δοντιών σε παιδιά στο χώρο της Θράκης. Ναι, στο παιδιά της Θράκης, πολύ, σε πιο μεγάλη συχνότητα από ό,τι σε άλλα μέρη της Ελλάδος. Τι συμβαίνει εδώ? Τι συμβαίνει, θα έλεγα ότι είναι μια κληρονομική διάθεση. Κληρονομική. Είναι κάτι το οποίο κληρονομείται. Όταν ήμουν στην Αμερική, μας έλεγαν για παράδειγμα ότι είναι ίδιον των Ινδιάνων και των Εβραίων στο να λείπουν δόντια. Φιλετικός. Ινδιάνοι σίγουρα δεν είμαστε, αλλά με τους Εβραίους συγκατοικούμε σε αυτήν τη στενή, θα έλεγα, θάλασσα που ονομάζεται Μεσόγειος, αλλά έτσι, στην ευρώτερη αυτή, θα έλεγα, κατάσταση, γεωγραφική κυρίως, έχουμε αυτά τα φαινόμενα. Μάλιστα. Άρα δεν πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι όλα τα δόντια θα αλλάξουν κάποτε, πρέπει να υπάρχει πλήρης παρακολούθηση από τον γιατρό, κύριε Ποτσίδη. Ένα άλλο παράδειγμα, αυτό που το λένε συχνά, το λένε και οι μητέρες κυρίως. Όπως και εδώ μπορούμε να δούμε, συγγνώμη, σας διακόπτω, στη διαφάνιση, στη διαφάνεια, όπου έχουμε ένα παιδικό δόντι, το οποίο δεν έχει από κάτω διάδοχο. Μάλιστα. Δεν έχει. Σε αυτές τις περιπτώσεις, τι γίνεται εδώ? Όταν από νωρίς εντοπίσουμε το πρόβλημα, μπορούμε να επισκευάσουμε με τέτοιο τρόπο το παιδικό δόντι, που το παιδί να μείνει με αυτό μια ζωή. Ενώ αν καθυστερήσουν να έρθουν, τα άλλα από ό,τι θα έχετε δει, θα το καβαλήσουν τροποντινά, με αποτέλεσμα να χάσουμε χώρο. Θα το πνίξουν. Πάλι. Άρα λοιπόν αυτό που πάντα μετρά είναι συχνή παρακολούθηση σε τακτά διαστήματα των γιατρών. Μάλιστα. Πολλοί γονείς λένε ότι, ένα παράδειγμα να αναφέρω, ότι οι αμυγδαλές προσφέρουν στα μικρά παιδιά, χτύπησαν την καρδιά της, πονάει η καρδιά, χτύπησαν την καρδιά κτλ. Μπορεί να συμβαίνει το ίδιο και στα δόντια, να έχουμε προβλήματα με την καρδιά, για χτύπανε κάπου αλλού ο πόνος και άλλες ασθένειες. Κυρίως στην καρδιά, γιατί τα μικρόβια τα οποία εντοπίζονται στο θέμα της τεριδόνας, της οδοντικής νόσου, είναι αυτά που εμείς αποκαλούμε πρασινίζον στρεπτόκοκο. Και το μικρόβιο αυτό έχει την τάση να πηγαίνει και να κάνει απικίες και σε άλλα όργανα, κυρίως στις βαλβίδες της καρδιάς. Άρα υπάρχουν πολλές περιπτώσεις όπου, για παράδειγμα, μπορεί να εμφανιστεί ένα πρόβλημα καρδιάς σε έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν καθόλου υγιής, δεν είχε υψηλές τιμές σε χοληστερίνη κτλ. Γυμναζόταν, και να πούνε μα πέθανε από την καρδιά του. Και να κάνουν μια νεκροψία και να δούνε ότι υπήρχε κάποιο πρόβλημα ενδογενές πλέον από μια οδοντική ίσως νόσο, η οποία προϋπήρχε ακόμη από την παιδική του ηλικία. Από την άλλη πλευρά μπορούμε να έχουμε και σε άλλα όργανα, όπως προείπα, όπως είναι τα νεφρά, όπου εκεί πολλές φορές έχουμε προβλήματα από αποικίες μικροβίων που πάνε από τα δόντια στα όργανα αυτά. Μάλιστα. Τώρα βλέπουμε πάρα πολλά παιδάκια, οι γονείς να φοράνε τα παιδάκια τους σειρματάκια. Από ποια ηλικία φοράνε τα παιδιά σειρματάκια? Και ακόμη κάποια τηλεθεάτρια μας τηλεφώνησε, δεν ήθελε να βγει στον αέρα, να σας ρωτήσω για τα παιδιά που βάζουν το χέρι τους στο στόμα. Και από τις 10:30 θα αρχίσουν, θα έχουμε δύο ανοιχτές γραμμές και θα μας λένε τα δικά τους ερωτήματα. Απαντήστε σε αυτά τα δύο ερωτήματα. Αυτό που θα έλεγα είναι ότι η κάθε περίπτωση είναι διαφορετική, κύριε Ποτσίδη. Σίγουρα. Δηλαδή, θα πρέπει να εκτιμηθεί και να δούμε ότι αξίζει να περιμένουμε πλέον το παιδί να έχει όλα του τα μόνιμα δόντια κοντά στα 12. Ή θα πρέπει να κάνουμε μια πρώιμη θεραπεία όταν εντοπίσουμε το πρόβλημα. Ανάλογα από το πρόβλημα υπάρχει και η αντιμετώπιση του. Σε πολλές περιπτώσεις αναγκαζόμαστε πλέον να περιμένουμε το παιδί να πάει στα 12-13, να έχει όλα του τα μόνιμα δόντια στον φραγμό και τότε να επέμβουμε για να τα ισιάξουμε. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν περιπτώσεις όπως εκείνα τα παιδιά τα οποία τα βλέπουμε να προεξέχει το κάτω σαγόνι τους. Ναι, το πηγούν, όπου ναι. Εκείνα όταν το δούμε πρέπει να το θεραπεύσουμε άμεσα. Δεν πάει να το δούμε στα 3, στα 4, στα 5. Γιατί αν δεν το θεραπεύσουμε πρώιμα, νωρίς, μέχρι την ηλικία των 8, έχουμε χάσει το τρένο πλέον.
Από την άλλη πλευρά, το θέμα το να βυζένουμε το δάκτυλο. Βλέπουμε συνέχεια μεγάλη συνέχεια. Εμφανίζεται σε δύο κατηγορίες παιδιών. Είτε σε αυτά τα οποία δεν έχουν θυλάσει. Οπότε βγάζουν μητρικό γάλα. Ναι. Οπότε βγάζουν το ένστικτό τους αυτό του θυλασμού. Ναι. Από την άλλη πλευρά, σε παιδιά τα οποία θυλάσαν για μεγάλο διάστημα ή είχαν τον πιπερό για μεγάλο διάστημα. Οπότε δεν μπορούν να κόψουν αυτό το πράγμα. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, γιατί μπορεί να προκαλέσει, να προκαλέσει σοβαρά προβλήματα στα δόντια του παιδιού, εάν αυτό συνεχιστεί πέρα από την ηλικία των 5 με 6 ετών. Μέχρι τότε, και θα έλεγα, θα πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί για το πώς θα το χειριστούμε, γιατί όσο λέμε στο παιδί, μη βάζεις το δάκτυλό σου στο στόμα, τόσο το βάζει. Είναι σαν να το καρφώνουμε. Και να είναι και βρώμικο κιόλας. Τη συνήθεια αυτή, ίσως. Τη μικρόβια θα παίρνει. Πρέπει να έρθει πρώτα ο γιατρός να εφαρμόσει κάποιες ψυχοτεχνικές μεθόδους, να πείσει το παιδί να μην το βάζει, να το πείσει ότι θα κάνει πολύ κακό στα δόντια του, και μετά, εάν αυτό δεν αποδώσει, υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες συσκευές που μπορούμε να βάλουμε στο στόμα του παιδιού και αυτό να κόψει τη συνήθεια. Όσο αφορά για τα παιδικά σειρματάκια που οι γονείς τα συνιστούν, βλέπετε ότι συνέχεια βάζουν σειρματάκια. Είναι χρήσιμα αυτά. Βεβαίως είναι χρήσιμα, υπό την άποψη ότι η αισθητική πλέον και η παρουσία εδώ, μας. Εδώ τι βλέπουμε, γιατρέ. Εδώ βλέπουμε ότι το παιδί αυτό είχε ένα σκελετικό πρόβλημα, όπου η επάνω γνάθος ήταν πιο μεγάλη από όσο θα έπρεπε. Οπότε στην κατάλληλη ηλικία φοράει ένα εξωστοματικό μηχάνημα για να συγκρατήσει την ανάπτυξη της επάνω γνάθου. Και αυτό το λέω γιατί πλέον στη σύγχρονη κοινωνία η εμφάνιση του καθενός είναι πάρα πολύ σημαντική, είναι η ταυτότητά του στην κοινωνία. Θα βλέπετε, φαντάζομαι, σίγουρα, τα Ινστιτούτα Αδυνατίσματος, τα μοντέλα που αποτελούν πρότυπο για όλους. Έτσι και η όμορφη οδοντοστοιχεία είναι τρόπον την ένα. Η πλαστική χειρουργία. Μπράβο, γενικά πλαστική όλοι θέλουν την αισθητική. Η αισθητική, θα έλεγα, κυρίως όλα τα παιδιά τα οποία έχουν στραβά δόντια ή όχι, είναι απολύτως φυσιολογικά, κύριε Πρωθυπουργέ. Από εκεί και πέρα όμως, όσο πιο όμορφο είναι ένα παιδί, τόσο πιο εύκολα το βοηθάμε να πάει στην κοινωνία μέσα. Φίλοι τηλεθεατές, φίλες τηλεθεάτρες, ακούτε, βλέπετε την εκπομπή «Είναι θέμα υγείας». Απόψε μιλάμε για τον παιδοδοντίατρο κύριο Βασίλη Τζανίδη, τον συμπολίτη μας εδώ το Κομωτινέο, για θέματα παιδοδοντιατρικής. Ήδη έχουμε στο δέκτη σας το τηλέφωνο 0531-71-011. Μπορείτε να θέτετε τα δικά σας ερωτήματα, τις δικές σας απορίες, για να παίρνετε την κατάλληλη απάντηση. Μπορεί, τι λέτε, να χρειαστεί ένα παιδάκι, υπάρχει δυνατότητα παιδάκι να φορέσει σήμερα μασέλα? Βεβαίως. Μασέλα υπό την έννοια ότι θα το βοηθήσουμε να περάσει ένα μεταβατικό στάδιο, θα έλεγα, χωρίς δόντια. Υπάρχουν πολλά παιδιά τα οποία πριν την ηλικία των 6, από ό,τι σας είπα, χάνουν τα παιδικά τους δόντια. Από τεριδόνα είτε από κάποια συγγενή νόσο. Συγγενή νόσο ονομάζουμε αυτές τις κληρονομικές, θα έλεγα, νόσο, κύριε Πουτσίδη. Τα παιδιά αυτά λοιπόν θα πρέπει να τα βοηθήσουμε να έχουν καλή μάσηση. Εδώ τι βλέπουμε. Να έχουν καλή. Είναι ένας τύπος από ένα κινητό μηχάνημα που αναπληρώνει κάποια δόντια μπροστά. Και αυτό γιατί θα πρέπει να βοηθήσουμε το παιδί και στην ανάπτυξη της ομιλίας του και στην προσαρμογή του στο νηπιαγωγείο, που είναι πολύ σημαντικό, γιατί πολλές φορές τα κοροϊδεύουν τα παιδιά και δημιουργούν ψυχολογικά προβλήματα, όπως επίσης και τη μάσησή τους. Μάλιστα. Η τεριδόνα τώρα τελικά είναι μια ασθένεια που βλέπω εξελίσσεται. Την τεριδόνα. Ναι. Και όλοι οι άνθρωποι έχουν σήμερα τεριδόνα. Υπάρχουν. Τι λύσεις υπάρχουν, τι θεραπείες? Εάν δούμε παιδική, και υπάρχει και παιδική τεριδόνα. Η τεριδόνα είναι μία. Μία. Είναι η τεριδονική νόσος, η οποία προσβάλλει το ίδιο. Και να εξηγήσετε. Η οποία προσβάλλει το ίδιο και τα παιδικά δόντια και τα μόνιμα δόντια. 71-011, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές, είναι η τηλεφωνική ανοιχτή γραμμή που απαντά στα δικά σας ερωτήματα. Πού θα σας καταθέσει απόψε ο παιδοδοντίατρος κύριος ο Βασίλης Τζανίδης? Δηλαδή, άλλο η παιδική τεριδόνα, άλλο η εφηβική, άλλο. Όχι, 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 είναι το ίδιο. Υπάρχει ο ίδιος μηχανισμός προσβολής, κυρίως από τροφοδοσία των μικροβίων που φυσιολογικά υπάρχουν στο στόμα μας, από ζάχαρα, τα οποία μετά τρέφουν τα μικρόβια αυτά, και τα απόβλητα της τροφής είναι τα οξέα, τα οποία προσβάλλουν το κάθε δόντι, είτε παιδικό είναι, είτε μόνιμο είναι. Μάλιστα, πρόσφατα βρέθηκα στην Αλεξανδρούπολη και άκουσα ότι εκεί στην παιδιατρική νοσηλευόταν ένα παιδάκι με εγκεφαλίτιδα. Λέτε να προήλθε από το δόντι, πώς συνέβη αυτό, τι συνέβη? Όχι, βέβαια σε κάποιες περιπτώσεις μπορούμε να έχουμε και τέτοιες επιπλοκές. Γιατί από ό,τι ξέρετε, η στοματική κοιλότητα με διάφορα τρίματα, όπως λέμε εμείς στην ιατρική, επικοινωνεί με όλο το κρανίο. Εάν λοιπόν υπάρχουν εκτεταμένες
τεριδονικές βλάβες, μπορούμε να έχουμε και πιο σοβαρά προβλήματα όπως είναι αυτά. Και θα έλεγα ότι δεν είναι κάτι το οποίο για μας είναι πρωτάκουστο. Μπορούμε να έχουμε, να έχουμε και πολύ σοβαρά, τα οποία μπορεί να είναι επικίνδυνα και για την ίδια τη ζωή του. Μα είναι δυνατόν να παραμελούν έτσι το παιδί τους? Δυστυχώς. Και η παραμέληση, θα έλεγα, κύριε Πουρτσίδη, δεν προέρχεται μόνο από αυτό που είπα στην αρχή, ότι πολλοί λένε παιδικό είναι, θα αλλάξει. Και πολλοί παππούδες κάνουν κακό σε αυτό. Ναι, ναι, σίγουρα. Έλα μωρέ, παιδικό είναι, μην το ταλαιπωρείς το παιδί. Πάρ' το κι άλλη σοκολάτα. Ναι, αλλά τότε στην ηλικία τους, όταν αυτοί ήταν παιδιά, τρώγανε μαύρο ψωμί, δεν είχαν γαριδάκια και σοκολάτες, αλλάζανε τα δόντια, αλλά πέφτανε ολόκληρα. Τώρα χαλάνε πριν καν βγουν στο στόμα. Με τα γαριδάκια και με τις σοκολάτες και με τις μερέντες. Όλα αυτά είναι τροφές οι οποίες χαλούν τα δόντια. Από την άλλη πλευρά, βέβαια, υπάρχει και μια γενικότερη αντίληψη ότι πολλές φορές μπορεί κάποιος να βαριέται να ασχοληθεί με το παιδί. Σαν γιατρός, θα έλεγα, δυστυχώς πολλές φορές. Και να λέει στους γονείς, έλα, στο παιδικό είναι, θα αλλάξει. Που πολλές φορές αυτό σου λέει, πήγα στον γιατρό, μου είπε να μην το κάνω, άρα γιατί να το κάνω. Και μετά έρχεται βράδυ με πρισμένο το παιδί και με πόνο και να χάνει σχολείο και να έχει πυρετό και πολλές φορές βρίζει τον προηγούμενο γιατρό. Από τη ζάχαρη τι γίνεται? Εδώ θα δούμε κανένα slide, τίποτα. Εδώ έχουμε μια περίπτωση ενός παιδιού το οποίο είχε εκτεταμένη βλάβη στο στόμα του και βλέπετε ότι μπορεί να έχει επίπτωση μέχρι και στα μαλλιά του. Του πέσαν τα μαλλιά εξαιτίας μικροβίων που προήλθαν. Ναι. Υπήρχε μια γενικευμένη νόση του παιδιού, στο αίμα του είχαν μπει κάποια μικρόβια με αποτέλεσμα να χάσει τα μαλλιά του. Πολλοί δερματολόγοι μας βοηθούν, ναι, και μας στέλνουν. Έχετε παιδιά. Συνεργασία. Έχουμε συνεργασία με δερματολόγους οι οποίοι μπορούν να εντοπίσουν τέτοια προβλήματα. Γενικά και η διατροφή παίζει ρόλο σήμερα στην υγεία των δοντιών, των μικρών παιδιών και των μεγάλων, έτσι δεν είναι, γιατρέ? Ναι. Θα έλεγα ότι είναι το κυριότερο. Όπου υπάρχει καλή διατροφή, εκεί δεν υπάρχει τεριδονική νόσος. Αυτό που όλοι αποκαλούμε μεσογειακή δίαιτα. Μάλιστα. Δηλαδή φρούτα, λαχανικά, τυρί, γάλα κτλ. Είναι αυτά τα οποία δεν προκαλούν προβλήματα στα δόντια. Από την άλλη πλευρά, η επέλαση, θα έλεγα, της ταχυφαγίας, των fast food στη ζωή μας, με όλα αυτά τα πρόσθετα, τα χημικά, όπως επίσης πολλές σοκολάτες, γαριδάκια κτλ., καταστρέφουν όχι μόνο τα δόντια του παιδιού, αλλά τη γενικότερη του υγεία, θα έλεγα. Μάλιστα, μάλιστα. 71011 είναι το τηλέφωνο που απαντά στα δικά σας ερωτήματα, τις δικές σας απορίες που θα σας δώσει και θα σας απαντήσει ο παιδοδοντίατρος κ. Βασίλης Τζανίδης. Εν τέλει, γιατρέ, ποιες τροφές είναι βλαβερές? Παλιά οι άνθρωποι είχαν πιο γερά δόντια από σήμερα, το είπατε κιόλας, και πώς μπορούμε να κάνουμε πρόληψη της οδοντικής νόσου, κάποια πρόληψη? Όπως είπα και πριν, σε πολλές τροφές μπορεί να υπάρχει κρυμμένη ζάχαρη. Όπως για παράδειγμα στην Coca-Cola, στο οποιοδήποτε αναψυκτικό, υπάρχουν πολλά κουτάλια ζάχαρης μέσα. Οπότε αυτή δεν την αντιλαμβάνονται πολλές φορές ότι την προσλαμβάνει το παιδί. Οπότε αν πιει 1-2 αναψυκτικά την ημέρα και δεν φροντίσει να πλένει μετά τα δόντια του, θα έχει προβλήματα μετά με και από τα αναψυκτικά κιόλας. Βεβαίως. Επίσης πολλές φορές το μέλι, το οποίο όλοι το ξέρουμε ότι είναι πολύ θρεπτικό μεν, αλλά προκαλεί κακό στα δόντια. Το μέλι. Πολλές μάνες είτε βουτούν την πιπίλα του παιδιού στο μέλι, είτε βάζουν μέλι στο θύλαστρο το οποίο δίνουν βράδυ στο παιδί και κοιμάται. Στο γάλα ακόμη. Είτε στο γάλα, είτε με το κουτάλι πολλές φορές. Το μέλι μπορεί να είναι θρεπτικό, αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι κολλάει επάνω στα δόντια και τα καταστρέφει εν ρηπή οφθαλμού. Γι' αυτό θα πρέπει να φροντίζουμε να το καθαρίζουμε την κάθε σωματική κοιλότητα του παιδιού. Όπως επίσης θα πρέπει να ξέρουμε ότι αν έχουμε δώσει μπιμπερό στο παιδί και το παιδί έχει κάποιο δοντάκι, μετά πρέπει να καθαρίσουμε τα δόντια του παιδιού. Όσο μικρό και να είναι το παιδί, κύριε Πουτσίδη. Πώς, με ποιο τρόπο? Με μια βρεγμένη γαζούλα ή με μια πετσετούλα η οποία θα είναι επίσης κάπως βρεγμένη. Στυρωμένη, θα καλή. Τα καθαρίσουμε και αυτό υποσυνείδητα επίσης βοηθάει στο παιδί το να αντιληφθεί την έννοια του να έχει καθαρή σωματική κοιλότητα. Από την άλλη πλευρά, δε, όταν θα μεγαλώσει κάπως, θα πρέπει να αρχίσουμε να έχουμε και την οδοντόβουρτσα μετά την ηλικία των 2 με 3 ετών. 71011 απαντάει η τηλεφωνική μας γραμμή στα δικά σας ερωτήματα, στις δικές σας απορίες, παρατηρήσεις για θέματα παιδοδοντιατρικής, θέματα που έχετε προβλήματα με τα μικρά σας παιδάκι. Σας απαντάει ο παιδοδοντίατρος κ. Βασίλης Τζανίδης. Να κάνουμε ακόμα ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Εσείς μπορείτε να τηλεφωνείτε και να καταγράφονται οι ερωτήσεις σας και θα σας δώσει στο τέλος όλες τις απαντήσεις.
Μάλιστα, καταιγισμός ερωτήσεων, δικό σας ερωτήσεων στο κοντρόλ εδώ της εκπομπής, που μας βοηθάει εκεί και ο συνοθέτης μας Γιώργος Δάφνης και ο κάμεραμαν ο Γιάννης εκεί. Γιατρέ, πρέπει να σας διαβάσω τα ερωτήματα που πήραμε κατά διάρκεια του διαλύματος. Αν ένας άνδρας 35 ετών δεν έχει κανένα πρόβλημα με τα δόντια, τι πρέπει να προσέξει από αυτή την ηλικία και άνω? Να επισκέφτεται το γενικό του οδοντίατρο τακτικά κάθε 6 μήνες. Αυτός θα μπορέσει να τον κατευθύνει στο να έχει καλή στοματική υγεία. Όσο καλά και να θεωρεί ότι είναι τα δόντια του, πρέπει να είναι υπό την άμεση επιτήρηση οδοντίατρου. Γιατί μπορεί να υπάρχουν κρυμμένοι νόσοι και πολλές φορές επίσης να διαγνωστούν άλλοι νόσοι μέσα από την καλή εξέταση. Για παράδειγμα, μπορούμε να βρούμε ότι κάποιος πάσχει από καρκίνο ή από λευκαιμία, βλέποντας το στόμα, το στόμα του καθορισμένα πράγματα. Και μπορούμε να σώσουμε κάποιες ζωές. Άρα, δεν είναι μόνο δόντια τα οποία έχουν κάποιες τρύπες τις οποίες πρέπει να σφραγίσουμε. Και δεν πρέπει να επαναπαυόμαστε στο ότι τα δόντια είναι γερά. Άρα, θα συνεβούλευα στον φίλο μας να επισκέφεται κάθε 6 μήνες τον οδοντίατρό του, όχι μόνο και για καθαρισμό, αλλά κυρίως για ένα έλεγχο. Έλεγχο. Πάντα. Πάντα χρειάζεται, φίλοι τηλεθεατές, ο έλεγχος στο οδοντίατρο. Πώς πάμε το αυτοκίνητό μας για να κάνουμε ένα το σέρβις. Έτσι χρειάζεται και το δω. Αλλά εμείς τσιγκουνευόμαστε για 10, 20, 30 χιλιάδες. Ύστερα, υπόνοια άλλες αρρώστιες. Άλλη ερώτηση που πήραμε, 71011, απαντά το δικό μας τηλεφωνικό κέντρο, να θέτει τα δικά σας ερωτήματα για να τα διαβάζουμε, να παίρνουν τις απαντήσεις. Πώς γίνονται κάποιους τηλεθεατές, τηλεθεάτρια, πώς γίνονται οι παρεμβάσεις σε παιδιά με ειδικές ανάγκες? Αν ένα παιδί με ειδικές ανάγκες έχει χάσει πολλά δόντια, τι προτείνετε εσείς ο γιατρός για την εγκατάσταση των δοντιών κτλ.? Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή την κάποια απορία. Όντως είναι μια αρκετά σημαντική κατηγορία παιδιών τα οποία έχουν κάποιες ειδικές ανάγκες. Τα παιδιά αυτά, από ό,τι φαντάζεστε, θέλουν ένα ιδιαίτερο τρόπο χειρισμού και θα πρέπει ο οδοντίατρος ο οποίος θα τα χειρίζεται να έχει μια κάποια εξειδίκευση. Φανταστείτε ένα παιδί το οποίο δεν ακούει, ένα παιδί το οποίο δεν βλέπει, ένα παιδί το οποίο είναι σε αναπηρική καρέκλα και δεν έχει κάποια, θα έλεγα, νοητική υστέρηση. Τα παιδιά αυτά θέλουν άλλη μεταχείριση. Αλλά φανταστείτε ότι το κυριότερο πρόβλημα είναι... Σας έρχονται τέτοια παιδιά στο ιατρείο σας? Έρχονται και φροντίζουμε από την πλευρά μας να βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Αλλά φανταστείτε ότι υπάρχουν πολλά ιατρία πλέον στην Ελλάδα, κύριε Πουορτσίδη, που δεν έχουν πρόσβαση. Τα παιδιά αυτά δεν μπορούν να πάνε στο μόνο γιατρό. Στο ιατρείο και στις υπηρεσίες. Φαντάζεστε και στο λοιπόν να υπάρχουν πολλές κάλες, έτσι, έτσι, να κατάλαβα. Μην υπάρχουν μεγάλα ασανσέρ. Δεν προνόησαν, πρόβλεψαν να κάνουν κάτι τέτοιο. Σε όλες τις προηγμένες χώρες, απαραίτητη προϋπόθεση για να σου δώσουν άδεια για να λειτουργήσει σαν ιατρείο είναι να υπάρχει πρόσβαση των ατόμων με ειδικές ανάγκες στο ιατρείο σου. Τώρα, αν έχει χάσει πολλά δόντια, τι προτείνει ο γιατρός για την εγκατάσταση? Ανάλογα από την περίπτωση, θα βγάλει και το σχέδιο θεραπείας. Απλώς πρέπει να ξέρουμε ότι θέλει μια ειδική μεταχείριση τα παιδιά αυτά. Ωραία. Κάποιος άλλος τηλεθεατής, ακούμε συνέχεια, λέει για το φθόριο. Τέλος πάντων, τι είναι αυτό το φθόριο και για την αποτελεσματικότητα της φθορίωσης. Οι οδοντόπαστες, τέλος πάντων, αυτές που μας πουλάνε μαϊμούδες, έχει οδοντόπαστες στην αγορά που πηγαίνουν, τα παίρνουν και από το παζάρι ακόμη. Είναι οδοντόπαστες. Για πέστε μας για την αποτελεσματικότητα της φθορίωσης. Το φθόριο αυτή τη στιγμή είναι ό,τι πιο αποτελεσματικό έχουμε στην οδοντιατρική σαν όπλο για να χτυπήσουμε αυτό που αποκαλούμε τεριδόνα. Είναι ένα μεταλλικό στοιχείο το οποίο μπορεί να μπει στο δόντι, εκεί που έχουν φύγει κάποια συστατικά του, να τα αναπληρώσει και να το κάνει πάρα πολύ ισχυρό. Οφείλω να πω εδώ, και νομίζω θα ήταν παράληψη αν δεν το έλεγα, ναι, να το πείτε, ότι ο άνθρωπος ο οποίος ασχολήθηκε κατεξοχήν και πρώτος με την θετική επίδραση του φθορείου στα δόντια ήταν ένας Έλληνας, για τον οποίο οι οδοντίατροι όλης της Ελλάδος είμαστε πάρα πολύ περήφανοι, για τον κύριο Κουλουρίδη, ο οποίος ήταν απλώς άτυχος, γιατί την ίδια περίοδο που αυτός έκανε την έρευνα για το φθόριο υπήρχε η ανακάλυψη της πενικελίνης, γι' αυτό δεν πήρε το Νόμπελ. Η ανακάλυψη της ευεργετικής δράσης του φθορίου τον είχε θέσει υποψήφιο για το Νόμπελ, ξέρετε. Λοιπόν, το φθόριο είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Είναι επικίνδυνο? Να δίνεται σωστά. Είναι επικίνδυνο? Το κάθε της στην ζωή μας είναι επικίνδυνο εάν δεν γίνει με μέτρο. Παν μέτρων άριστον, ναι, έλεγαν οι αρχαίοι πρόγονοι. Θα πρέπει να ξέρουμε λοιπόν ότι πρέπει να υπάρχει μια καθοδήγηση ως προς το φθόριο των γονέων. Όλες οι οδοντόκρεμες πλέον περιέχουν φθόριο. Αρκεί να ξέρουμε να έχουμε την κατάλληλη ποσότητα. Για παράδειγμα, όταν το παιδί είναι κάτω από τα 6, έτσι,
δεν πρέπει να το αφήνουμε μόνο του να βουρτσίζει. Αποτελεσματικά δεν μπορεί να το κάνει, γιατί δεν έχει τις κινητικές ικανότητες, φαντάζεστε. Η μητέρα θα βοηθήσει. Είναι υποχρέωση των γονέων μέχρι τα 8 και είναι υποχρέωση από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας ότι μέχρι τα 8 έχουμε εμείς σαν γονείς υποχρέωση να βουρτσίζουμε τα δόντια των παιδιών. Όσο υποχρεωτικός είναι ο εμβολιασμός, άλλο τόσο είναι και να βουρτσίζουμε τα δόντια του παιδιού. Όταν λοιπόν το παιδί είναι κάτω από τα 6, φαντάζεστε, δεν έχει τις κινητικές ικανότητες. Μπορούμε να το αφήνουμε να βουρτσίζει μόνο του, αλλά μετά να επεμβαίνουμε εμείς και με την κατάλληλη ποσότητα κρέμας να τα βουρτσίζουμε. Όταν δε το παιδί είναι κάτω από τα 6, για να μην ανησυχούμε κατάπιει ή δεν κατάπιει την κρέμα και τι κάνουμε, πρέπει να ξέρουμε το εξής. Ότι ξέρουμε πλέον ότι 2 βουρτσίσματα την ημέρα είναι τα απαραίτητα. Πρωί-βράδυ. Κυρίως. Με πιο σημαντικό το βράδυ, γιατί δεν έχουμε πολύ σάλιο στο στόμα μας για να αυτοκαθαρίσει τα δόντια μας. Σε ένα λοιπόν από τα 2 βουρτσίσματα της ημέρας, μόνο τότε θα έχουμε κρέμα παιδική που έχει πιο λίγο φθόριο σε μέγεθος φακής. Δηλαδή, στο άλλο από τα 2 θα έχουμε σκέτο νεράκι. Οι γονείς δίνουν οδοντόπαστα αυτοί που χρησιμοποιούν και ήδη και στα παιδιά τους. Δεν είναι νομίζω σωστό αυτό. Θα ήταν καλύτερο. Βεβαίως υπάρχουν όλες οι μεγάλες συστάσεις στις φαρμακευτικές, από φαρμακείο να παίρνει ο κόσμος. Από όπου θέλει μπορεί να παίρνει πλέον. Όχι από τα μπακάλικα, από τα σούπερ μάρκετ. Τι λέτε. Έχουν φθόριο, είναι σωστές, είναι. Όλες οι επώνυμες μάρκες, όλες οι επώνυμες, αλλά κυρίως από το φαρμακείο μπορεί να υπάρχει αυτές μια καθοδήγηση. Αυτές είναι κυκλεμένες από τον ΕΟΦ. Σχεδόν όλες οι οποίες κυκλοφορούν. Υπάρχουν κάποιες αντιρρήσεις της Οδοντιατρικής Ομοσπονδίας για κάποιες από αυτές, αλλά δυστυχώς είναι τέτοια τα κυκλώνα. Γιατρέ, έχω και άλλες ερωτήσεις και άλλα ερωτήματα. Να πανεύω και να πω, κύριε Πουτσίδη, ότι η οδοντόκρεμα δυστυχώς ή ευτυχώς εμπίπτει στο Υπουργείο Εμπορίου και όχι στο Υπουργείο. Οπότε δεν μπορούν να έχουν άμεσες προσβάσεις οι γιατροί στον τρόπο διάθεσης του εμπορικού αυτού προϊόντος. Ναι. Γιατρέ, τι γίνεται με τα μπιμπερό, μια κυρία μας λέει, με την πιπίλα, ως πότε θα το χρησιμοποιεί το παιδάκι της? Η επίσημη οδηγία που μπορούμε να δώσουμε είναι ότι το μπιμπερό πρέπει να σταματάει μετά την ηλικία των 16, θα έλεγα 18 μηνών. Μέχρι τότε εντάξει, αλλά πρέπει σταδιακά από τους 12 μέχρι τους 18 να ελαττώνουμε τη χρήση του και στους 18 πλέον μήνες να μην υπάρχει μπιμπερό, αλλά να έχουμε τα ειδικά εκείνα ποτηράκια τα οποία υπάρχουν στα φαρμακεία και από αυτά να πίνει το παιδί. Γιατί δημιουργεί ένα ειδικό τρόπο που καταπίνει το παιδί, δηλαδή πέρα του ότι προσκολά το γάλα στα δόντια με τέτοιο τρόπο που δεν μπορούν να καθαριστούν μετά, αλλά αφετέρου έχουμε μια λανθασμένη τοποθέτηση της γλώσσας πλέον, η οποία μαθαίνει σε αυτή τη λάθος θέση και μας ανοίγει μπροστά τα δόντια. Μάλιστα. Άρα, 12 με 18 μήνες να σταματάει το μπιμπερό. Η πιπίλα, η οποία είναι παρεξηγημένη πολλές φορές, μπορούμε άφοβα να την έχουμε μέχρι πολλές φορές την ηλικία των 5 με 6 ετών. Πολλοί γονείς δυστυχώς, και γι' αυτό ίσως θα έλεγα δεν είναι καλά ενημερωμένοι, φοβούνται πιο πολύ την πιπίλα. Και αφήνουν τον πιπερό μέχρι τα 5 με 6 και μας έχουν δημιουργήσει πολλά προβλήματα. Πάντως, γιατρέ, η πιπίλα, εάν είναι ανατομική και από τις επώνυμες οι οποίες υπάρχουν στην αγορά, όχι μόνο δεν κάνει κακό, αλλά θα έλεγα κάνει καλό πολλές φορές στον όλο σχηματισμό της στοματικής κλώσσης. Ναι, νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε μια συζήτηση έχοντας κοντά μας και έναν παιδίατρο ή μια παιδίατρο. Τι λέτε, ποια γνώμη σας? Θα έλεγα ότι αυτό θα ήταν ευχής έργο. Όλοι λέτε, οι παιδίατροι θα ήταν μια ωραία, βοηθούν συζήτηση. Το έργο μας, είναι πάρα πολύ ευαισθητοποιημένοι στο θέμα της στοματικής κλώσσης. Κάποια κυρία, μάλιστα, σας διακόψω, κάποια κυρία 60 χρόνων έχασε τους 2 τραπεζίτες. Τι θα κάνουμε? Και αν μπορεί να εφητέψει άλλα δόντια στη θέση των τραπεζιτών. Αυτά θα έλεγα ότι φεύγουν από το πεδίο δικής μου δράσης. Ναι, σίγουρα. Εγώ ασχολούμαι με παιδιά, θα πάει σε οδοντίατρο, γενικό οδοντίατρο, ο οποίος θα τον καθοδηγήσει. Αν ένα παιδάκι πέσει και σπάσει το δόντι του, ποιες είναι οι πρώτες βοήθειες που θα πρέπει να δώσει ο γονέας εκείνη την ώρα? Το καλύτερο θα ήταν μέσα στην επόμενη ώρα να επισκεφτεί τον οδοντίατρο. Είναι πολύ σημαντικό να δούμε το τραυματισμένο παιδί νωρίς. Θα έλεγα η πρώτη επίσκεψή του μετά από το τραύμα να είναι μέσα στο δίωρο. Σε κάποιες περιπτώσεις δε όπου θα φύγει τελείως το δόντι από το φατνίο του, θα φύγει έξω, θα πρέπει να ψάξουμε με προσοχή, να είμαστε ψυχραιμοι, να διατηρήσουμε την ψυχραιμία μας, να βρούμε το δόντι, να μην το πιάσουμε από τη ρίζα, να το πιάσουμε από τη μύλη του, από το επάνω μέρος λοιπόν, και να το πάμε στο γιατρό, είτε βάζοντάς το σε λίγο γάλα, είτε πολλές φορές κάτω από τη γλώσσα μας.
Μάλιστα. Με προσοχή να είναι μέσα στο σάλιο. Οπότε πρέπει λοιπόν μέσα στο δίωρο να δούμε τον γιατρό, ο οποίος μπορεί να αποκαταστήσει τις πιο πολλές φορές με πάρα πολύ καλή επιτυχία. Και αν πέσει επιτυχία. Και ασφάλει το δόντο, το πάει μέσα σε ένα ποτήρι μεγάλα. Εάν βγει. Εάν σπάσει, το καλύτερο Μάλιστα. είναι απλώς να πάει, γιατί όπως προείπα και πριν υπάρχουν πολλά Μάλιστα. μοντέρνα υλικά πλέον Ωραία. Που μπορούμε να ξανασχηματίσουμε. Άλλα δύο ερωτήματα, 71-011. Απαντούμε στα δικά σας. Απαντά ο γιατρός, ο παιδοδοντίατρος Βασίλης Ζανίδης, στα δικά σας ερωτήματα. Άναψε το τηλεφωνικό μας κέντρο. Ενδιαφέρουσα η συζήτηση. Πάντα τα ιατρικά θέματα είναι επίκαιρα και ενδιαφέροντα σε όλους μας. Κάποια κυρία μας πήρε τηλέφωνο και λέει, ο γιος της πήγε τώρα στην εφηβεία. Έκανε πρώτης εφηβείας πάρα πολύ σχολαστικό έλεγχο, με σχολαστικότητα καθάριζε τα δόντια. Τώρα που μεγάλωσε αδιαφορεί. Πώς μπορεί να προτρέψει το παιδί να επανέλθει στην πρώτερη, ας πούμε, κατάσταση να, τα δόντια. Αυτό προσπάθησα να πω πριν, ότι όταν ο γιατρός έχει την παρακολούθηση του ασθενού του τακτικά, που το διεθνές πρωτόκολλο, κύριε Πουρτσίδη, είναι κάθε 6 μήνες, μέσα στο εξάμηνο αυτό, αφενός δεν πρόκειται να έχουμε κάτι κακό στο στόμα, γιατί θα το προλάβουμε, αλλά αφετέρου θα βλέπει και θα ζει παράλληλα με το παιδί την αλλαγή της συμπεριφοράς. Και σαν εξειδικευμένος που είναι, θα έχει τις κατάλληλες μεθόδους προσέγγισης του παιδιού. Άρα θα είναι πιο πολύ δουλειά του γιατρού παρά του γονέα. Ο γονέας γι' αυτό πληρώνει τον γιατρό, για να του δώσει λύση. Μάλιστα. Και ακόμα ένα ερώτημα. Τα αποστήματα στα παιδιά. Τα αποστήματα στα παιδιά. Τι κακό μπορούν να προκαλέσουν τα αποστήματα αυτά που. Με ποιο μέσα και τα λοιπά. Τα αποστήματα αυτά περιέχουν χιλιάδες μικρόβια. Πάρα και από ό,τι φαντάζεστε, το ποιο αυτό, εάν σπάσει, διαμέσου της πεπτικής οδού πάει μέσα στην κυκλοφορία μας πολλές φορές. Οπότε μπορούμε να έχουμε μετάδοση των μικροβίων αυτών σε πιο σημαντικά όργανα του σώματός μας. Άρα λοιπόν, κανείς δεν θα ήθελε να έχει ένα τεράστιο σπυρί έξω από το πρόσωπό του, γιατί να το έχει μέσα στο στόμα του λοιπόν. Μάλιστα. Και ένα άλλο ερώτημα, μπορεί ένα παιδί να γεννηθεί με προβλήματα κληρονομικά στα δόντια κτλ. Βεβαίως. Είναι πολλά, είναι μια πλειάδα προβλημάτων που το παιδί γεννιέται με προβλήματα. Κάποια παιδιά γεννιούνται με δόντια. Είχαμε και στην Κομωτινή κάποια περιστατικά τέτοια, όπου μας πήραν φίλοι γυναικολόγοι και μας είπαν, σήμερα κάποιο παιδί γεννήθηκε με δόντια. Τις πιο πολλές φορές τα παιδιά αυτά πρέπει να αντιμετωπίζονται από εξειδικευμένο γιατρό. Τα δόντια αυτά μπορούν να έχουν μεγάλη κινητικότητα και να φοβούνται ότι θα τα καταπιεί, αλλά δεν συμβαίνει αυτό, γιατί αν και έχουν κινητικότητα, είναι πολύ καλά στερεωμένα πάνω στα ούλα και αντιμετωπίζονται κανονικά από τον γιατρό όπως όλα τα άλλα δόντια. Όπως επίσης υπάρχουν και άλλες νόσοι, οι οποίοι μεταβιβάζονται από τη μάνα στο παιδί, όπως είναι η έλλειψη δοντιών, όπως είναι κάποιες ανομαλίες στο σχήμα και στην υφή των δοντιών. Άκουσα προχθές, γιατρέ, ότι ένας νοσηλευόταν με καρδιά σε νοσοκομείο της χώρας και πέθανε από πρόβλημα που προκάλεσε ένα δόντι. Είναι γεγονός αυτό, μπορεί? Ναι. Γι' αυτό υπήρχε μια πρόβλεψη από τον σχορεμένο των γεννηματά για την συμβολή της οδοντιατρικής στη γενικότερη υγεία του πληθυσμού, και γι' αυτό έβαλε οδοντιάτρους σε όλα τα νοσοκομεία. Κανονικά πρέπει σε εξειδικευμένες νόσους οποιοδήποτε ασθενής πρώτα να θεραπεύονται τα δόντια του και μετά ή παράλληλα να γίνεται η θεραπεία του άλλου συστημικού προβλήματος. Γιατί από ό,τι ξέρετε, οι οργανισμοί αυτοί είναι πιο ευπαθείς, κύριε Πουρτσίδη. Για παράδειγμα, κάποιος ο οποίος έχει καρδιά μπορεί πιο εύκολα σε κάποια μοσχεύματα, για παράδειγμα, να πάνε τα μικρόβια επάνω. Ή κάποιος ο οποίος παρουσιάζει μια μορφή λευχαιμίας. Το ανοσοποιητικό του σύστημα είναι πιο ευάλωτο σε προσβολές γενικές. Και μπορούμε να έχουμε συψεμία των ανθρώπων αυτών και να πάσχει μεν από τη συγκεκριμένη νόσο, αλλά η επίσημη διάγνωση του θανάτου να έχει προέλθει από συψεμία, η οποία προέλθει από κάποιο δόντι, το οποίο δεν το φρόντισε. Μάλιστα. Τελικά, γιατρέ μου, τι πρέπει να κάνουμε για να έχουν τα παιδιά μας σωστά δόντια? Και κλείνοντας, τι μήνυμα θα θέλατε να δώσετε σε όλους τους γονείς? Και κάτι άλλες ερωτήσεις μου έρχονται και τις έγραφα εδώ. Έχουμε, νομίζω, υπερκορεσμό στο επάγγελμά σας. Και ποια είναι η εμβέλεια, μπορώ να πω, των Ελλήνων επιστημόνων και μάλιστα των τόπιων επιστημόνων σήμερα στο χώρο ευρύτερα εδώ? Είναι πολλές ερωτήσεις και επιγραμματικά έλεγα, για να κλείσετε εσείς την εκπομπή. Να ξέρουμε ότι ένα καλό χαμόγελο είναι η σωστή ταυτότητά μας στην κοινωνία και συμβάλλει αποτελεσματικά στο να έχουμε ένα υγιές παιδί. Δεν είναι τυχαίο ότι στις κακές εποχές της Αμερικής, πριν πουλήσουν ένα σκλάβο, τον βλέπανε στο στόμα. Στόμα, είναι μάλιστα. Ένδειξη υγείας. Αποτελεί, θα έχω φέρει. Αποτελεί ένδειξη υγείας η στοματική κοιλότητα. Βέβαια. Μάλιστα. Το μήνυμα θα είναι επίσκεψη στο γιατρό πριν ακόμη γεννηθεί το παιδί. Όταν το παιδί κλείσει
τα δύο σίγουρα να έχει κάνει την πρώτη του επαφή με τον οδοντίατρο. Από εκεί και πέρα, κάθε 6 μήνες τακτικές επισκέψεις, μια πρόληψη σαν κατανόηση, σαν τρόπο ζωής θα έλεγα, σαν φιλοσοφία, και από εκεί και πέρα να ακολουθήσει όλες εκείνες τις οδηγίες με καλή διατροφή, καλή σωματική υγεία, για να έχουμε ένα άτομο το οποίο όχι μόνο δεν θα έχει τεριδόνες, αλλά ένα άτομο το οποίο δεν θα φοβάται τον γιατρό. Θα πηγαίνει στον γιατρό τακτικά σαν ένα φίλο με τον οποίο θα κάνει ένα καθαρισμό και θα φεύγει. Είναι μεγάλη μου χαρά να βλέπω τώρα πλέον, μετά από 10 χρόνια στην Κομωτινή, να έχω μια γενιά ασθενών δικών μου, τους οποίους τους πήρα παιδάκια, είναι τώρα έφηβοι, οι οποίοι δεν έχουν κανένα χαλασμένο δόντι. Αυτός ήταν καημός μου όταν ήμουν έξω και έβλεπα τα διαφορετικά νούμερα, ότι έξω είχαμε 80% παιδιά χωρίς χαλασμένα δόντια και εδώ 80% με χαλασμένα δόντια. Οπότε είναι προσπάθεια όλο να το ανατρέψουμε. Από την άλλη πλευρά, όντως έχει τεθεί σε ένα θέμα το οποίο όλα τα συνδικαλιστικά μας όργανα φροντίζουν να δώσουν λύση. Είναι ο αποκαλούμενος υπερκορισμός στο επάγγελμα. Αυτό πολλές φορές πρέπει να καταλάβει ο κόσμος, ότι δεν έχει θετική επίδραση στην υγεία αν υπάρχουν πολλοί γιατροί. Γιατί θα υπάρχει ο ανταγωνισμός, θα πέσει η ποιότητα των υλικών από ό,τι φαντάζεστε, για να χαμηλώσουν οι τιμές πολλές φορές. Δυστυχώς δεν πρέπει να γίνεται η επιλογή των γιατρών πολλές φορές από το θέμα τιμών ή όχι, αλλά από το θέμα προσφοράς υπηρεσιών. Γι' αυτό και η επίσημη ομοσπονδία και εδώ ο σύλλογός μας απαγορεύει, για παράδειγμα, έμεσα ή προτρέπει τους συναδέλφους να μην έχουν συμβάσεις με κάποια ταμεία τα οποία δυστυχώς, ενώ θα έπρεπε να δώσουν περίθαλψη στον κόσμο, δεν δίνουν. Ναι, αυτό γιατί ήθελα να σας κάτι τιμές εξευτελιστικές. Κρατική μέρα είναι. Εξευτελιστικές τιμές, κύριε Προστήτη, που δεν μπορείς με αυτές τις τιμές να κάνεις σύμβαση με κάποιο ταμείο. Εσείς δεν έχετε σύμβαση με κανένα, τίποτα. Είναι η επίσημη θέση του συλλόγου που μην έχουμε. Κάποιοι συνάδελφοι κάνουν την επιλογή. Όσο αφορά τώρα για την ευέλεια των τόπιων επιστημόνων, γενικά όχι μόνο του διοντατρικού κόσμου και όλων των άλλων. Θα έλεγα ότι το επιστημονικό δυναμικό της περιοχής μας είναι γενικότερα τέτοιο που να μας κάνει περήφανους όλους. Σίγουρα. Πρόσφατα έχουμε πολλές ανταλλαγές επιστημονικών απόψεων με γείτονές μας, όπως είναι με κάποιους φίλους μουσουλμάνους συναδέλφους. Επισκεφθήκαμε τα Βαλκανικά συνέδρια και στην Τουρκία, αλλά και στη Βουλγαρία, ναι, όπου είχαμε ένα συγκερασμό συζητήσεων και απόψεων, και βλέπουμε ότι το επίπεδο των Ελλήνων οδοντιάτρων είναι πάρα πολύ ανεβασμένο. Μάλιστα. Όχι μόνο σε σχέση με τους γείτονες, αλλά σε γενικότερο πλαίσιο μέσα στην Ευρώπη όλη. Το μήνυμα που βγαίνει από αυτήν εδώ την απόψινή εκπομπή είναι ότι οι γονείς, με δύο λόγια, πρέπει να φροντίζουν τα δόντια του παιδιού όπως φροντίζουν όλη την υγεία τους. Την για παράδειγμα, τους και δεν μπορούμε να αφήσουμε ένα παιδί με πυρετό, άρα γιατί να το αφήσουμε με χαλασμένα δόντια. Με χαλασμένα. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ από τα βάθια της καρδιάς μου που μας ενημερώσετε, εμάς και όλους τους τηλεθεατές, που πράγματι ανταποκρίθηκαν πλήρως σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Το κατάλαβα και από τα πολλά τηλέφωνα που θα μπορούσαμε, λάγαμε, μέχρι τις 12. Σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι επιτυχίες στο έργο σας. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πουρτσίδη, και για την ευκαιρία που μου δώσατε να περάσω κάποια μηνύματα, γιατί νομίζω ότι έχουμε κοινωνικό ρόλο ο κάθε γιατρός να περάσουμε τα μηνύματα της ενημέρωσης. Και γι' αυτό κάναμε αυτήν εδώ την εκπομπή. Και να ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά το κανάλι σας και εσάς προσωπικά για αυτή την ευαισθησία που έχετε και δείχνετε για την υγεία των συμπολιτών. Και, μόνο. Και αυτό εξάλλου φαίνεται από τη μεγάλη ακροματικότητα που έχουν οι εκπομπές σας. Εδώ, αγαπητοί φίλες, φίλοι τηλεθεατές της Ροδόπης Τηλεόρασης, μια ακόμη εκπομπή μηνιάτικη πήρε τέλος. Η ιατρική μας εκπομπή είναι θέμα υγείας. Θα μας δείτε τον άλλο μήνα, την τελευταία Παρασκευή του μηνός Φεβρουαρίου, με έναν ή δυο εκλεκτούς καλεσμένους εδώ γιατρούς. Προσπαθώ να φέρουμε εδώ διακεκριμένους συντοπίτες και πρώτα ντόπιους και μετά να επεκταθούμε. Αλλά με τα λύπη στο λέω από αυτό το βήμα, διστάζουν, δεν έρχονται, κοπλάρουν, ντρέπονται ή δεν είμαστε τηλεοπτικοί ή δεν χρειαζόμεθα, τα ακούω και αυτά, με τα λύπη στο λέω, και ύστερα αναγκάζομαι και εγώ να φέρω από άλλες πόλεις, πράγμα που δεν το θέλω, πρώτα οι ντόπιοι. Γι' αυτό θα παρακαλέσω και ο ιατρικός σύλλογος που είναι κοντά μου, να έρχονται όλοι οι γιατροί να δίνουν τα φώτα. Πιστεύω τον άλλο μήνα να έχουμε κανένα παθολόγο εδώ και τα λοιπά, να μιλήσουμε για τη μηνυγκίτιδα και για τις άλλες αρρώστιες της μόδας που έγιναν τώρα. Και όσο πάνε τα κρούσματα αυξάνονται και πληθύνονται, προσέξτε την υγεία σας, βιταμίνες και φυσικά πορτοκάλια. Πορτοκάλια κάνουν καλό. Εδώ τελειώσαμε για απόψε. Να ευχαριστήσω το χορηγό αυτής εδώ της εκπομπής, Κοτόπουλα Γυνάδιος, Κοτονοστινιές Γυνάδιος. Σταματήστε εκεί σε βάθα απέναντι, ψωνίστε, ή από το Μάρκετ Κρεάτων Γεωργουλίος και από όλα τα κρεοπολία εδώ, πάντα Κοτόπουλα Γυνάδιος. Το Μάρκετ Κρεάτων Γεωργουλίος σας περιμένει αύριο Σάββατο με πολλές εκπλήξεις, καλές τιμές και ντόπια κρέατα, υγιεινά, ό,τι θέλετε θα βρείτε.
Το μάρκετ τροφίμων, ποτών, Κυρίδη, στα μάρκετ σας περιμένουμε τις καλύτερες τιμές. Επίσης, τα συνεταιριστικά μάρκετ της Ένωσης Αγροτικών Συνεταιρισμών θα βρείτε ψώνια φθηνά, ψώνια σωστά. Η ψαραγορά Ελευθερίου αύριο, Σάββατο, θυμηθείτε, θα πάρετε φθηνά ψάρια, τζάμπα ψάρια από τις 1.30 και μετά, όσο και όσο τα δίνει, ψάρια κατευθείαν από τη θάλασσα και όχι κατεψυγμένα. Να ευχαριστήσω το κομμωτήριο όλοι που μας περιποιείτε, το κατάστημα Beauty Shop, τα καλλιτικά που μας επίσης μας περιποιείτε και φυσικά το πρατήριο ενδυμάτων που μας έντυσε απόψε του Γαζί. Σας εύχομαι ένα χαρούμενο καλό βράδυ, να προσέχετε τον εαυτό σας. Γεια σας και καλό ξημέρωμα.